Ο Κώστας Κάπος ήταν μια πολύ σημαντική μορφή του αριστερού και του κομμουνιστικού κινήματος στη χώρα μας. Πέρα από τα ζητήματα της πολιτικής του στάσης, της συνεπούς του στάσης, της ηθικής του συμπεριφοράς που αποτέλεσε, αν θέλετε, πρότυπο για γενιές ολόκληρες αγωνιστών, αυτό που θέλω εγώ να εξάρω είναι η θεωρητική δουλειά του. Ήταν ένας άνθρωπος που βασάνιζε τις ιδέες τις οποίες έβαζε στο χαρτί, που έψαχνε, που αναζητούσε και συζητούσε. Με δική του πρωτοβουλία βρεθήκαμε λίγο μετά την αποχώρησή του από την κοινοβουλευτική ομάδα του ΚΚΕ και από το ΚΚΕ και έκτοτε βρισκόμασταν αρκετά συχνά, συζητούσαμε για πράγματα που γράφαμε, μου έδειχνε πάντα τα προσχέδια των βιβλίων του και ορισμένες φορές και των άρθρων του. Και υπήρχε γενικά μία πάρα πολύ στενή συντροφική σχέση μεταξύ μας. Ήρθα εδώ και για να τον τιμήσω και για να ακούσω πράγματα που ίσως δεν ξέρω από την ιστορική του πορεία στο αριστερό κίνημα. Το έργο του είναι μεγάλο, έχει γράψει πολλά βιβλία, αξίζει να μελετηθεί. Εγώ θα σταθώ σε ένα μόνο σημείο, σε ένα έργο, το βιβλίο που έχει γράψει για το χαρακτήρα της Σοβιετικής Ένωσης και ευρύτερα των χωρών της Ανατολικής Ευρώπης. Αξίζει να σημειωθεί αυτό γιατί είναι μία καλοδουλεμένη θεωρητική ανάλυση και τι ο Κάπος προέρχεται από τη Σοβιετική παράδοση, καταλήγει στο συμπέρασμα ότι επρόκειτο πλέον για ταξικές κοινωνίες, για κοινωνίες οι οποίες είχαν εκμεταλλευτικό χαρακτήρα, επομένως δεν ήταν ούτε σοσιαλισμός, ούτε βέβαια πολύ περισσότερο κομμουνισμός, αταξική κοινωνία, όπως είχε ανακηρύξει τη Σοβιετική Ένωση, το περίφημο σύνταγμα του Στάλιν του 1936, η πιο δημοκρατική χώρα του κόσμου, με εξάλληψη των ταξικών αντιθέσεων. Αυτά ο Κάπος τα συζητάει, τα εξετάζει και τελικά τα καταρρύπτει. Είναι μία από τις σημαντικές συμβολές του στο επίπεδο της θεωρίας.